Γεια σας guys, εδώ πρώτη Gamer και σήμερα παίζουμε και αρχίζουμε την καινούρια σειρά με το Roblox. Λοιπόν, παίζουμε Prison Life και μόλις μας πυροβόλησαν. Είμαι ένας Prison Inmate. Δηλαδή, την επόμενη φορά που θα παίξουμε Prison Life θα είμαι Guardian. Guardian. Λοιπόν guys, αυτό το παιχνίδι είναι μέσα στη φυλακή και πρέπει να φύγουμε από τη φυλακή. Δηλαδή να το φτάσουμε. Μπορούμε από εκεί πάνω. Να, βλέπετε πόσο είναι αυτός. Αλλά είναι να έκλεισε τώρα. Πρέπει να μας ανοίξουν οι άλλοι για να μπούμε κι εμείς. Φύγε, εγώ θα είμαι το μέλλον. Έλα ρε φύγε να έχω επόμενο. Παιδιά, εν τω μεταξύ, είναι ο αστυνόμος εδώ, μας κοιτάει και δεν λέει τίποτα. Μπράβο αστυνόμε. Κάνεις καλά τη δουλειά σου. Έλα ρε, άνοιξε να βγω. Να μπω, να φύγω. Παιδιά, εδώ βλέπω σκοτώσαν έναν, Γι' αυτό καλό θα ήταν να μπαίνα μέσα. Εγώ είμαι καλό παιδί, κάθομαι μόνο μέσα. Άντε, γεια. Φοράω και γυαλιά, παιδιά. Με την πλώρη ήλιο σημαίνει. Παιδιά, πάω τώρα θα γίνω. Α, θα το κάνω τώρα. Το καλό σκέφτεται. Έτσι φίλε. Τίποτα. Παιδιά, άμα είδατε στο πριν βίντεο έγινε ένα μπέρδεμα και ανέβασα δύο φορές ένα βίντεο. Αυτό έγινε να καταλάβω. Και να μου πείτε apps στον υπολογιστή. Αυτό δεν ήταν τέτοιο. Apps στον υπολογιστή για να μπορώ να βάλω το intro. Είναι κρίμα. Μην βάζω το intro. Γεια. Παιδιά, τα καταφέραμε. Άντε, γεια σας. Εγώ δεν ξανάρχομαι εδώ. Παιδιά, λοιπόν, τα καταφέραμε και μάλλον μπορούμε να βγούμε έξω. Τι είναι εδώ. Όχι, δεν είναι. Κοιτάξτε πού είμαι. Μην το πείτε στους μπάτσους. Ζω στο σνόγο. Όχι, άμα έχω μπάτσους. Όχι, παιδιά. Ησυχία. Παιδιά, πρέπει να μιλάμε ήσυχα. Εντάξει. Κάσω. Out. Όχι, μην μπάνεις λίγο. Θέλετε να βγείτε. Ναι, καλά, σιγά μην βγείτε, εγώ φεύγω. Παιδιά, πάμε να τους σκάσουμε. Παιδιά, αυτό το παιχνίδι το έχω ξαναπαίξει, οπότε πάνω κάτω ξέρω τι κάνουμε. Ξέρω από πού να τους κάνω. Δεν ξέρω και ένα σπίτι που είχε. Αλλά μην το πούτε με τώρα. Σκάσαμε, άντε γεια σας τώρα. Τώρα παιδιά πάμε να πάρουμε όπλα να βγάλουμε και τους άλλους. Είναι με, όχι πια. Α, και παιδιά ξέρω μια μυστική είσοδο. Θα τη δείξω βασικά μιλά. Με το επόμενο παιχνίδι που θα παίξω στο Roblox, μάλλον θα είναι... Γιατί πάω να πω. Μάλλον θα είναι το normal elevator, κάτι τέτοιο είναι. Πάντως ένα με αυτό θέλει, κάτι άλλο. Παιδιά, αν δεν ακούγομαι καλά είναι γιατί πρέπει να φωνάζω και δεν θέλω να φωνάζω. Μάλιστα. Να παιδιά, αυτή εδώ είναι η φυλακή. Θα πάω να πάρω όπλα εγώ τώρα, μάγκα.
και έχουμε θάλασσα και είναι η πόλη. Αυτό εκεί το σπίτι το βλέπετε, αυτό εκεί με το που είναι δίπλα ένα άστρο με μαύρο. Ναι, αυτό εκεί έχει όπλα μέσα. Ναι. Οπότε δεν είναι σαν το Minecraft που μπορείς να κάνεις σπίτι. Να το πιο λίγο. Θα δείξω μετά παιδιά από πού θα μπούμε μέσα πάλι. Να από εδώ. It's time to wake up. Α, καλά φίλε, εγώ έχω ξυπνήσει εδώ και 3 ώρες. Εδώ θα μπούμε μετά παιδιά. Βγήκαμε απ' τη φυλακή και τώρα θα κάνουμε πάρτι. Ή εδώ είναι. Ή αυτό παιδιά είναι το σπίτι ή αυτό εκεί. Ένα από τα δύο πάω. Εγώ θα τα ένα εκεί τώρα. Α, όχι εδώ βγάζουμε, όχι αυτό είναι το σπίτι. Πάμε. Τη φυλακή. Κοίτα παιδιά θα βγάλω και... Κοίτα παιδιά. Κοιτάξτε παιδιά, θα βγάλω και τώρα και αμάξι. Κοιτάξτε τι να το κάνουμε. Αλλά του βγήκε. Όσο φίλε, μην το πεις στην μία από την έξω. Κοιτάξτε παιδιά εδώ τώρα και έχει. Λοιπόν, άμα μπεις εδώ. Οπ! Ο Πλούις. Λοιπόν, εγώ τώρα θέλω. Give me that. Give me that. Άρε αστυνομιέ. Πάμε να βγάλουμε και ένα αμάξι τώρα, γεια σας. Α! I accept. Κοιτάξτε παιδιά, έχω και τα tools. Να εδώ. Τα αμάξι θα πάνε κάπως περίεργα. Αφήστε το τα ποδαράκια μου πιο καλά. Και παιδιά, να μου πείτε εφαρμογές, να μου πείτε αν σας αρέσουν τα βίντεο, να μου πείτε τι δεν σας αρέσει, τι σας αρέσει, να μου πείτε αν είναι να κάνω άλλα βίντεο, όπως vlog, άμα θέλετε. Αν πάμε κάπου, θα κάνω ένα vlog. Each time, go to cafeteria. Πάω στην cafeteria παιδιά να πάρω breakfast. Όπα, πας έτσι κάτω και κοιτάξτε εδώ παιδιά τι έχει. Gates are closing. Παιδιά, αυτός είναι ο μόνος που το ξέρει. Μετά από τους 500 κάτω. Καλά σφαίρες άδικα ρε. Θα μου χαλάω σφαίρες άδικα ρε παιδιά, πείτε το μου. Ιου. Πάμε από εδώ. Ιου. Κοιτάξτε που είναι. Τώρα, αν τρως και βλέπεις το βίντεο μου, καλύτερα να κλείσεις το κινητό σου, γιατί αυτά που πατάμε είναι καθαρά σκατά. Τι λέμε μετά. Α, εδώ πάμε. Αυτό βγαίνουμε. Πάμε έτσι από... Παιδιά, έχω κάτι φορά να δούμε τεχνολογικά. Και τώρα είναι έτσι τώρα. Α, παιδιά δεν μ' ακούτε. Ξέρω τι μ' ακούτε. Να στο. Δεν σκοτώνει. Στην εμένα δεν θα σκοτώνω αυτό. Α, να ρε παιδιά. Ρε άμα από μέσα. Πώς από μέσα τώρα πάω. Δεν έχει φάση έτσι. Become to hostile. Όχι, εγώ δεν.
παίρνει. Οπ, κολπούι! Είδατε παιδιά από που βγήκα. Απλά, δεν έχω βγει από εδώ. Τώρα είμαι μέσα. Όχι. Τώρα εγώ που θέλω να πάω εκεί πάνω, τι θα κάνω. Παιδιά, εσείς μπορεί να μην βλέπετε να κοιτάξτε λίγο. Αν δεν μπορώ. Α, ναι, και παιδιά, αν θέλετε να παίζω και παιχνίδια από το κινητό, να μου πείτε screen recorder για τα iPhone δωρεάν. Μόνο έτσι μπορώ να παίξω το παιχνίδια. Α, ουρανός, παιδιά. Ειλικρινά, ο ουρανός είναι μπλε. Και τώρα θα λέτε εσείς, ρε βλάκα, τι χρώμα θα ήταν μάλλον ο ουρανός. Για, πού είμαστε. Εγώ την προηγούμενη φορά είχα βγει στη φυλακή, το θυμάμαι πολύ καλά. Παιδιά, αν ξέρετε που είμαστε, γράφτε το όμως ακόμα. Ας έχουμε πάει σε χάρο, πόσο. Λοιπόν, εγώ πάω. Τώρα παιδιά θα γίνουμε αστυνομικός. Για, είναι μέρη. Νομική πολίτη. Τέτοιο θέλω να γίνει. Άντε να γίνει τέτοιο. Λοιπόν παιδιά, το κλείνω. Να πάω να παίξω ένα άλλο παιχνίδι. Λοιπόν guys, έβαλα το The Normal Elevator. Θα παίξουμε έτσι λίγο. Και μετά θα πρέπει να κλείσω το βίντεο γιατί μάλλον και εσείς θα βαριέστε. Και να το ανεβάσω. Α, και παιδιά, τα βίντεο σου τα πρώτα, μάλλον και αυτά λίγο, μπορεί να μην ακούγονται καλά. Για να τα ακούσετε καλύτερα να βάλετε ακουστικά ή headphone. Μόλις θα αρχίσει το παιχνίδι θα βάλω μέσα. Λοιπόν, να αυτό το παιχνίδι guys. Κουνήσουμε λίγο έτσι κάνω πολύ πάνω του. Μπορεί να λαγκάρει τώρα λίγο έτσι, ξέρετε πάλι το κάνει. Ωραία, ένα άλλο αυτό. Λοιπόν, κοιτάξτε. Τώρα μπορεί να μην έχω. Εντάξει, εγώ όμως πάω τώρα στο elevator. Το 3. Και μπήκα μέσα. Να, είμαι τώρα με άλλα παιδιά. Εγώ παιδιά θα κάτσω στη γωνίτσα μου. Κοιτάξτε εδώ πως είμαι ετοιμός τώρα να πάω. Και εγώ, μια ωραία μέρα. Με γελάδες, κοιτάξτε. Γελάδα. Γελάδα. Γεια. Ένα πρόβατο. Παιδιά, ένα πρόβατο. Πόσα γελάδες. Τι είναι έτσι οι γελάδες, παιδιά. Οι γελάδες είχαν 4 κάτω. Μπράβο. Έχω πάλι ακαθιστεί η γωνίτσα μου. Α, πήραμε ένα point, παιδιά. Α, να ο κύριος σκελετός, η Τζος, the sweet game. Γεια σου, Τζος. Μας λέει γεια. Μένουμε λίγο. Δεν μπορώ να πω έτσι. Αν δεν κάνω λάθος θα είναι σλέμι. Δεν ξέρω μάλλον είναι κάποιος περιγράφος. Δεν είναι. Εσύ φίλε μου γιατί δεν βγαίνεις.
Και ωραία μέρα έξω. Ωραία εδώ. Έχω κολλήσει εδώ μέσα. Εντάξει ρε φίλε μου, εντάξει. Πήραμε άλλο ένα point, παιδιά. Άσε εσένα που σου είπα για. What? Αυτό είναι το πιο χάλια. Ο Σλέντερμαν. Αυτό είναι ο Σλέντερμαν. Α, είναι οι μπανάνες. Παιδιά πρέπει να ακούσετε τι μουσική έχουν βγάλει. Μ' άρεσε! Good, good, very, very good, good! Παιδιά πρέπει να την ακούγατε τη μουσική, μπορεί και να την ακούσετε. Δεν θέλω να σου πω στην μικροφωνία. Λέω, ποιος θα λέει τα Rubik's του για να βάλετε εκεί. Βάλω εγώ το δικό μου σπόρο. Έλα ρε. Ο κύριος Cheese! Γεια σου Mr. Big Cheese! Φίλε μου, τι πώς περνάς το καλοκαίρι σου? Δεν μου λες? Λοιπόν, παιδιά, ο κύριος Τούλης, ο Σκελετούλης και ο κύριος Ράκης, το τυράκι. Να παιδιά, είδατε πως κάνουμε φλετ. Ναι. Κάτω έρχομαι. Και εγώ κάθομαι πάνω. Πάνω του. Θα κάτσω πάνω του, θα πάω να δω το τυράκι. Κάτω στη γωνία σας τώρα. Αυτό αν δεν κάνω λάθος, που θα κάνω λάθος, είναι που γυρνάει το σανίδα. Κάτι θα μας τρακάρει, το ξέρω. Εγώ θα κάτσω στη γωνία. Μια μαύρη τρύπα, παιδιά, την είδατε. Κι άλλο ένα point, κάτσε να πάμε στο μαγαζί. Παιδιά, πήραμε ένα αυγό, το πάω. Παιδιά, αυτό είναι το καινούριο μου κεφάλι. Άντε. Το κεφάλι μέσα από το κεφάλι. Αυτό μ' αρέσει. 0. Παιδιά, πρέπει να ακούσετε. Sorry αν κάνω σαν κότα, αλλά έτσι ήταν, έτσι έβγαλε ένα ωραίο τραγούδι. Παιδιά, πρέπει να τα ακούγατε. Πήραμε άλλο ένα point. Άμα δεν χάσω, εγώ δεν το κλείνω το βίντεο. Οπότε άκου τώρα. Τώρα είμαστε ίδιοι. Αν και εσύ είσαι πιο μεγάλος. Και μην ρωτήσετε γιατί είμαι άσπρος, ποτέ δεν έχω πάει στη θάλασσα. Παράδεισος. Παράδεισος έχει αυτόν εδώ. Τέλεια μουσική.
Τώρα σε εδώ μπροστά, καλά. Πώς θα σε δω καλά. Άρα. Παιδιά, αν σας άρεσε το βίντεο, ένα like και ένα subscribe ακόμα περισσότερο, γιατί εμένα θα βοηθήσει και θα βγάλω περισσότερα βίντεο. Α, και σας ευχαριστώ για τα 3 subscribers. 3. Ωχ, πίσω. Μην πέσεις. Είδατε πόσο κοντά. Παιδιά, αυτό είναι το πιο επικίνδυνο, υπάρχει περίπτωση να χάσω. Όλα το πειράζει. Πάρα λίγο, παιδιά, να φύγω. Άλλη μια φορά νικητής. Για το κρατάω. Κύριε Big Cheese. Πίσω. Ai! Παιδιά, άρχισα. Θα σε μέσα θάλασσα. Κάσα κακό θα γίνει. Καρχαρίας! Θα περάσει ένας καρχαρίας. Εγώ θα κάτσω εδώ. Γιατί δεν σαν τις παλιές πίστες. Στις παλιές πίστες δεν τα έχει αυτά. Μόνο αυτό εκεί που γύριζε πάρα πολύ. Και εγώ δεν θα καθόμουν να σημαίνει. Ποτέ δεν θα καθόμουν να σημαίνει. Κράτος! Guys, τον είδατε. Κάποιος έλεγχος φάει. Οπ, ένα point. Για να δούμε πόσο έχουμε. Για να πάρω hamburger. Όχι κούκκι. Ω, Ραν! Το μ' αρέσει. Αλλά όχι όταν πεθαίνω. Δεν θέλει πύργη. Κοιτάξτε εδώ πάει πίσω. Κάνω μεγάλο πύργη, παιδιά. Κοιτάξτε εδώ τώρα. Να μαθαίνετε. Όχι ρε! Α, τώρα πληρώνω πλέον. Δεν πειράζει. Παιδιά, αυτή κι άλλη μία είναι τελευταία πίστη. Γιατί νομίζω το βίντεο το μεγάλωσα πάρα πολύ. Επειδή έχω ένα πιο δημιουργός. Όμως, bikini bottom. Εγώ δεν θα καθόμουν. Εγώ πάω σε αυτή την πάτσα. Wow, ωραίο σπίτι. Χωρίς πλάκα.
Δίπλα δεν είναι Bob Σφουγγαράκη. Α, δεν ήταν. Ευχαριστούμε Bob Σφουγγαράκη. Γεια σου. Εσείς οι άλλοι γιατί δεν είπατε γεια. Δηλαδή θα γράψω τώρα κάτι διάλετα. Κάτσε μήπως καλύψουμε κανένα subscribe. Εγώ δεν θα έρθω. Ω, Frankenstein. Τώρα ας πω εγώ. What? Όχι! Στην άκρη. Για κάτσε. Το. Ωραία, τότε πέρα μου ένα κουκί εμένα. Κοιτάξτε μάτι να φάμε το κουκί μας. Τώρα δεν μεγάλωσε τίποτα, κάτσε να δω. Τώρα. Α, μάνα παιδιά, κοιτάξτε. Blackout. Εγώ δεν τρόμαξα. Α, να τους παιδιά. What? Πολεμήστε, guys! Όχι, σκότωσα. Πρέπει να αναλάβω δράση. Ω, παιδιά, τους σκότωσα όλους. Πέθανα. Ένα λεπτό, guys, να πάω αυτά. Και το άλλο. Και να κλείσω το βίντεο. Λοιπόν, guys, θα λέμε στο επόμενο επεισόδιο που θα κάνουμε το επόμενο βίντεο. Κάντε ένα like, subscribe αν σας άρεσε κάντε ένα like αν σας άρεσε το βίντεο και ένα παραπάνω προσπάθεια, ένα subscribe. Γεια σας παιδιά, θα λέμε στο επόμενο επεισόδιο του Roblox ή του...
Stanno ancora, cioè,